εξήγηση. Έχουμε μηνύματα που έχουν έρθει και νωρίτερα από την ώρα που είπες, ωστόσο έχουν έρθει στα SMS, στο 5440, πώς είναι το τηλέφωνο μας το SMS, στο οποίο εδώ στο 54160 είπαμε όχι σε αυτό το τηλέφωνο, είπαμε στο mail για να είναι και δωρεάν και να μην υπάρχει θέση. Άρα φίλοι μας και φίλοι μας πως έχετε στείλει εδώ, γι' αυτό και δεν μπορούμε να σας... Πάμε γρήγορα, να συνδεθούμε με Βόλο. Μας περιμένει η Ελένη Ραυτοπούλου. Καλημέρα Ελένη. Καλημέρα σας από το πολιτιστικό κέντρο της Νέας Ιωνίας, όπου από την Πέμπτη Λούνα, πού είσαι Λούνα, πού είσαι, να και ο Ρίκο. Διοργανωτές είναι πολλοί, ωστόσο την πρωτοβουλία έχει αναλάβει η Ένωση Συλλόγων Γονέων και Κηδεμόνων πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του Δήμου Βόλου. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Ηλία Κουτσερή, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της Ένωσης. Έχουμε επίσης κοντά μας και μία από τις συγγραφείς, από τους πολλούς δημιουργούς που συμμετέχουν στα εργαστήρια που γίνονται εδώ στο φεστιβάλ. Και θα μιλήσουμε και με τους δύο, ενώ δεν ξέρω αν δίνει η κάμερα. Έχουμε και παιδάκια. Απλά τα εργαστήρια δεν είναι παιδάκια ακόμη, ξεκινούν στις 10. Να δούμε τα παιδάκια. Ωραία, να την κύριε μας, οι ελληνικοί φίλοι, καλημέρα. Είναι τα παιδιά που παίρνουν σε όλα τα παιδιά που είναι εκεί. Μας είπε, γιατί πάει καλά. Καλημέρα σε όλους σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχήν για την συμμετοχή σε αυτό το μεγάλο φεστιβάλ, όπως θα θέλουμε τουλάχιστον να αποδειχθεί τη συμμετοχή όλων των μαθητών, και των εκπαιδευτικών και των γονέων. Η αλήθεια είναι ότι από την Πέμπτη που ξεκινήσαμε άτυπα και από χθες το απόγευμα με τα επίσημα εγγένεια, τόσο οι φορείς όσο και οι συμμετέχοντες στα σχολεία τοπικά έχουν αγκαλιάσει την ενέργεια που ως κυρίες... Μπράβο Κάρμεν. Πραγματικά θέλουμε να αποτελέσει να γίνει ένας θεσμός για την περιοχή μας, για την πόλη μας. Κάρμεν, Θα ήταν καλό να μας δώσει πού είσαι? σημαντικά στοιχεία ο κύριος Κουτσέρης σε σχέση με πέρυσι που ήταν η πρώτη χρονιά Ποιος θα βγεις Ρίκο? του φεστιβάλ. Πώς ήταν η συμμετοχή σας, πώς είναι? Έλα εδώ Κάρμεν, Λειτουργήσαμε ένα σύστημα των έλα εδώ. πολυγραφών, κυρίως ότι έχει Λέλα. τη δική μας ετοιμότητα στο να μπορούμε να εξυπηρετήσουμε τον συγκεκριμένο αριθμό ατόμων που θα συμμετέχει σε κάθε εργαστήριο. Πέρυσι λοιπόν οι εγγεγραμμένοι συμμετέχοντες είχαν φτάσει τα 1000